Ανά! Μου είχε ζητήσει κάτι. Το βρήκες? Το βρήκα. Τι θες αυτή η διεύθυνση. Ελπίζω να μην μπλέξεις πάλι πουθενά. Μην ανησυχείς. Τι της έδωσες? Ανά. Ξέρω ότι την οδό του Σταθάκη σου έδωσε ο Ανδρέας. Για ένα λεπτό είχα ξεχάσει ότι μοιράζεστε τα πάντα με το φίλο σου. Εκεί πας. Ναι, τι πρόβλημα έχεις εσύ? Εγώ κανένα. Απλώς θα πάμε μαζί. Γιατί? Δεν πρόκειται καν για δουλειά. Απλά πάω να τους πω αυτά που μου είπε η Μυρτώ. Μπορώ να το διαχειριστώ και μόνη μου. Μόνη σου δεν πρόκειται να πας. Ο Σταθάκης μπορεί να εμπλέκεται στη δολοφονία του δικαστή Γεωργίου. Επίσης προσπαθεί να το σκάσει. Δεν θα το συζητήσω άλλο. Μπορείς να πας οποιαδήποτε άλλη στιγμή και να μάθεις αυτά που θες εσύ. Προς το παρόν θα πάω μόνη μου. Και εγώ δεν πρόκειται να σε αφήσω να πας μόνη σου σε έναν τύπο που προσπαθεί να το σκάσει. Και δεν ακούω κουβέντα. Όσο συγγυλέας άλλος δεν μπορώ να σε εμποδίσω, το έχω ξανακάνει. 2 λεπτά θα μου πάρει. Οπότε πάμε. Δημήτρη, το κολόπεδο πρώτα εντοπίστηκε κοντά στο νεκροταφείο. Στη συνέχεια κοντά στο σπίτι σας, από εκεί στο νοσοκομείο και μετά στο δρόμο προς το δάσος που βρέθηκε ο πατέρας της Άννας. Ωραία, εντάξει, κατάλαβα. Ό,τι νεότερο έχεις με παίρνεις και μου το λες επί τόπου, εντάξει. Εννοείται. Σε ευχαριστώ. Πάλι βρισκόμαστε στον ίδιο δρόμο, αλλά από την απέναντι πλευρά. Ο Άκης είναι απλά αυτόπτης μάρτυρας. Ναι, σίγουρα είναι κάθραμα, αλλά δεν είναι δολοφόνος.